Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο, όπως είδατε και από τον τίτλο, ήρθε η ώρα να τρολάρουμε μικρά παιδιά σε αυτό το map. Οπότε, να σας το εξηγήσω. Αυτό το map, για όσους δεν έχετε ξαναπαίξει εδώ, μπορεί να φαίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο και φυσιολογικό map. Αλλά όπου βλέπετε ράγες, έχει τρένα. Το οποίο είναι πάρα πολύ σπαστικό αν παίζεις με Gale για τους άλλους. Οπότε, ναι, πάμε στο match. Αλλάζω και θέση. Ωραία, πάμε. Ωραία. Όπως βλέπετε, αυτά τα τρένα κουνιούνται και μετά λίγο. Και όταν κουμπίσει ένα από αυτά, να βρω ένα παράδειγμα. Άντε. Ωραία. Σου κάνει 2.000 damage. Και αυτό το map είναι πολύ τοξικό επειδή μπορεί κάποια στιγμή να κολλήσει ένα μέρος και να σπαμάρουν αυτά τα 2.000 damage και να πεθάνεις. Τώρα, για όσοι να πει γιατί έβαλα Gale, είναι πολύ απλό. Για το knockback. Τώρα, bot match είναι αυτό. Bot match είναι αυτό. Εντάξει, δεν σας νοιάζει. Ωραία, λοιπόν, τέλος το προηγούμενο match. Συνεχίζουμε σε αυτό εδώ. Ελπίζω να πάει καλύτερα. Σπανάρα μαζί με πάει pet. Να πάει το lag. Τέλεια. Νο τέλεια. Τέλεια. Νο τέλεια. Τέλεια. Νο τέλεια. Γιατί πάτησα gadget. Ωραία, το τοξικό part. Σκόσε το train. Ωραία. Αυτό είναι καλό όταν έχεις βρει κάποιον με full πολύ ζωή και τον κάνεις stack σε έναν corner. Σε ένα corner. Οκ, ένα από εκεί. Τέλεια. Τώρα που θα απλά θα καμπάρω. Έχω 10 tubes. Κατά λάθος το έκανα αυτό. Δεν κάνω πλάκα. Οκ, και θα περιμένω μέχρι να έρθει κάποιος ή να βρω μια καλή ευκαιρία. Να, ωραία. Με έχει δει. Τέλειο, έλα. Όχι. Τόσο λίγο. Τόσο κοντά, λίγο τόσο μακριά. Ναι, πάμε λίγο. Οκ, και εκτός από Gale, σίγουρα υπάρχουν πολλά ακόμα καλά picks. Οπότε πάω να βάλω ένα από αυτά. Ωραία, βρήκα ένα καλό pick. Η BB πιστεύω είναι πάρα πολύ καλή. Με το knockback, καταλάβατε. Τώρα, απλά ελπίζω να θυμάμαι πώς να παίξω με BB και ελπίζω να μην είναι bot match. Όπου δεν είναι, μια χαρά, δεν είναι buff. Ωραία, πάμε. Μπορεί να έχουμε ένα αστείο play από την αρχή. Έλα, όχι να πάρει. Και κάνω gadgets. Δεν είμαι πολύ καλός με BB. Αλλά είμαι καλός να τον τζάρω. Αυτός έχει πλάκα. Και έρχεται μακριά, οκ. Όχι, όχι φίλε. Να πάρει. Είμαι χαζός. Ωραία, πάμε. Τώρα δεν φαίνεται καν το hit. Ωραία, λοιπόν. Ήθελα να το κάνω λίγο practice. Έλεος. Όχι. Αμάν. Μπαίνω στο χτύπη. Και έτσι εξάρω. Έλα, λαγκάρω. Όχι, δεν καλά αυτό. Έφυγα one shot. Nice. Νομίζω παραμένω με Gale καλύτερα. Τι κάνει έτσι. Άντε τώρα να τον βρω. Να το, ωραία. Χαμηλώνω και μία. Ωραία. Ωραία, τώρα απλά γίνομαι immortal στον Mortis. Όχι, πώς! Έλα! Αμάν! Μπρο! Τι φάση!
πέτυχε μόνο 2 hits και με σκότωσε. Ρε, απλά πέτυχε το gadget του και ένα άλλο hit. Πόσο damage είναι αυτό? 5.000? Και έχω 6.800. Ωραία. Nice. Τώρα. Πώς έχει, τι super charger είναι αυτό, Είπαμε, εντάξει. Έχει το star power, αλλά τόσο γρήγορα. Super. Κιόλας hyper, ρε. No way. Ναι, έχασα. Ναι, το είπα. Ρε φίλε. Μπρο, πώς έχει ήδη hyper? Τόσο γρήγορα δεν φορτώνεται σε όχι showdown. Ούτε σε brawl ball. Παιδιά, θυμάστε τον εχθρό μου από το Brain Not Burst κανονικό? Τα μηχανάκια. Πέρασε ένα ακόμα. Σώθηκα. Σώθηκα. Πρέπει να σκιάρω. Έλα, καλά hit. Ένα ακόμα. Μόνο ένα ακόμα, παρακαλώ. Supercell. Οκ, bro. Έστω ένα. Bro. Τι είναι αυτό? Έλα. Τώρα. Πώς δεν τον πέτυχε αυτό, ρε φίλε? Το χειρότερο. Δεν το πιστεύω. Έλα. Πήρε τον μεγάλο δρόμο. Όχι. Ναι. Όχι. Κακό αυτό έπαιξε. Την περιμένω. Έλα. Πού θα πάει, θα το μισεί. Έλα. Ναι. Διπλό hit. Νομίζω είναι χαμένος. Ή όχι. Ναι. Ναι. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like. Και αν σας άρεσε γενικά το περιεχόμενο του καναλιού μου, να κάνετε και subscribe. Και τώρα τα λέμε. Αντίο. Bye.